Είναι 7 η ώρα το πρωί και ξεκινάμε για την ετήσια εκδρομή μας, που φέτος έχει ως βασικό προορισμό το Γράμμο. KTM 690, GS 1200 Rally, KTM 790 Rally, Honda Africa Twin 990R, Yamaha Tenere 700, GS 1250 HP, 690 Aurora. Τι μηχανόβια μάζοξη είναι αυτή? Το σύνθημα δόθηκε. Ξεκινάμε. Πρώτη διανυκτέρευση, Γρεβενά. Όμως ποτέ μια εκδρομή του HEG δεν είναι απλή. Τα βουνά Ήτη, την Φριστός, η λίμνη Πλαστήρα αποτελούν προήμιο του γράμμος HEG Grade 2020. Η ώρα του χώματος ήρθε και το βουνό της Ήτης μας καλωσορίζει. Ο Παντελάκης και ο Γιούρκας με το KTM 790 Rally και το Yamaha Tenere 700 δοκιμάζουν τα καινούργια τους παιχνίδια. Μετά από 3 ώρες και χωρίς να έχουμε τραβήξει κανένα πλάνο, φτάνουμε στον Ταυροπό. Το πέρασμα του ποταμού με Γιούρκα και Μπλέξο. Τι να πει κανείς? Πρέπει να το περάσουμε αυτό. Μα από εκεί πάμε ρε, από εκεί το τρακ. Από εκεί πάμε. Από εκεί. Φύγε, φύγε. Τα εφόδια στο βουνό δεν είναι πάντα αυτά που περιμένεις. Θα έρθουν άλλοι 3. Ο Μπλέξο δίνει οδηγίες στο Γούλα, πιστεύοντας ότι αυτός θα τα πάει καλύτερα με το 790. Μην κοιτάτε δεξιά. Έχω τρυπέραση. Προχώρα ρε. Όμως η κίτρινη θύελλα και Γούλας είναι ασταμάτητη. Εγώ δεν παίρνω από εδώ ρε μαλάκα. Αριστερά Αντώνη, πάρ' το αριστερά, το τιμόνι έχεις, αριστερά. Και το βάρος αριστερά. Μπλέξο, τι έπαθες? Δεν περνάς αέρα. Έτσι, μπράβο, αυτό, δώσε γκάζι τώρα και λίγο ακόμα αριστερά. Ο Χριστόφορος δίνει οδηγίες και ο Μπλέξο περνάει. Φτάνοντας στο παρατηρητήριο, πάνω από την λίμνη Πλαστήρα, η ομάδα ξαποσταίνει για να θαυμάσει τη θέα. Το σούρουπο μας βρίσκει έξω από τα Γρεβενά. Άντε ρε Μάσαλ, βάλε fast forward να φτάσουμε πιο γρήγορα στο ξενοδοχείο. Δεύτερη μέρα και η ομάδα ενθουσιασμένη ανυπομονεί να γνωρίσει τα βουνά του Βόηου και του Γράμμου. Περνάμε το Βόηο τώρα. Πραγματικά εκπληκτική διαδρομή. Τεχνική. Με αμμώδες εδάφος. Σε κάνει να ρωτήσετε πού βρέθηκε τόση άμμο στο βουνό. Ο δρόμος χάνεται, καθώς οι φιλοσιές των δέντρων έχουν καλύψει τα πάντα. Ο Μπλέξο ενθουσιάζεται οδηγώντας το KTM 790 Adventure Rally πάνω από τις φιλοσιές των δέντρων. Ο Χριστόφορος με τον Ζακ πηγαίνουν χαλαρά και ξαφνικά... Ωραία, χάρη. Και γιατί έχει λάσπη. Η διάσκεψη του Βόηου ολοκληρώθηκε. Ήρθε η ώρα να πάμε στον εστόριο για ανεφοδιασμό και ανασυγκρότηση. Όμως, μέσα από την οδοεπικοινωνία ενημερώνομαι ότι ο Τόμ είχε μία πτώση με πολλά χιλιόμετρα. Ευτυχώς όμως δεν έπαθε τίποτα, μόνο υλικές ζημιές. Αφήνοντας πίσω μας τον εστόριο, κατευθυνόμαστε προς τα ελληνοαλβανικά σύνορα, ακολουθώντας την κήτη του ποταμού Αλιάκμονα. Στα δεξιά μας το φυλάκιο του στρατού στο Μονόπυλο.
αποχαιρετήσουμε τους φαντάρους και συνεχίζουμε προς την πλαγιά του Γράμμου, Γεια σου! αφήνοντας πίσω μας τον πολιτισμό. Η αίσθηση είναι μοναδική. Ωραία φίλε. Οι δρόμοι είναι ασυντηρητοί εδώ και πολλά χρόνια, ανεβάζοντας το επίπεδο δυσκολίας, αλλά συγχρόνως και ευχαρίστησης. Παντελάκι, πού πας? Θα σε τσοκίσω, Παντελάκι. Όπως λέει και η κόρη μου. Για να σε δω να σηκώνεις τώρα. Ο Κρίς ασχολείται με την κάμερα Γούλα γράφει. και ο Γούλας πανηγυρίζει. Η διαδρομή γίνεται όλο και καλύτερη. Απλά χαίρεσαι να οδηγείς. Όσο περνάει η ώρα, χωριζόμαστε σε δύο ομάδες. Η μία της οδηγικής νιρβάνας Είναι φανταστικά. και η δεύτερη εγώ και ο Γιούρκας, που χαιρόμαστε το τοπίο και τα μοναδικά μέρη που περνάμε. Ωραίο μέρος. Αυτό σου λέω, ωραίο μέρος. Κόψε λίγο να τραβήξουμε για κάνα πλάνο κάτω. Κοίτα μέρος φίλε τώρα εδώ. Άρε Τόμ, άδικα παιδεύεσαι. Ο Χριστόφορος δεν σταματάει με τίποτα. Όλους εδώ δεξιά πάνω. Μέσα από την επικοινωνία, ο Γούλας μας καλεί να ακολουθήσουμε το μονοπάτι που οδηγεί στα ελληνοαλβανικά σύνορα. Και να σου ο Μπλέξο που στεριώνει τις αποσκευές του. Ο Χριστόφορος πετροβολεί και ο Τόμ διαμαρτύρεται. Μόνο ο πίσος έχει πρόβλημα, μόνο ο πίσος. Φτάσαμε στα σύνορα, αλλά δεν τα περνάμε. Να αφήσουμε και κάτι για την άλλη φορά. Κατηφορίζοντας, βλέπουμε στα δεξιά μας το χωριό Γράμμος ή Γραμμούστα, δηλαδή γραμμένη ομορφιά. Αφού ξαποστάσαμε, ρωτήσαμε τους ντόπιους: βγαίνει ο επάνω δρόμος για την Αιτωμιλίτσα? Η απάντηση που πήραμε ήταν: πριν 2 μέρες πέρασα με το άλογο. Βγαίνει! Λέω από μέσα μου: πάλι για μπλεξίματα πάμε. Και να σου το ποτάμι με τις πέτρες και τον κομμένο δρόμο. Φυσικά δεν το πολύ σκεφτήκαμε και ορμήξαμε μπροστά. Μπράβο. Και ο Μπλέξο έκανε τα δικά του. Όπα και ρε Παντελάκι. Αφού τελειώσαμε τις καγκουριές, ξεκινήσαμε για το τελευταίο και πιο όμορφο κομμάτι της διαδρομής μεταξύ Γραμμούστας και Αιτωμιλίτσας. Η διαδρομή από την Αιτωμιλίτσα προς το μνημείο πολέμου είναι καταπληκτική και ευτυχώς που υπάρχει και ο Ζακ για να τραβήξει κανένα πλάνο. Το Πάντσερ δεν καταλαβαίνει τίποτα και ισοπεδώνει ό,τι βρίσκει μπροστά του. Ο Γιούρκας πάντως φαίνεται ενθουσιασμένος με το καινούριο Yamaha, την R700.
πρώτος στόχος επετεύχθη. Η ομάδα έφτασε στο μνημείο πολέμου στο Γράμμο χωρίς απρόοπτα. Και φυσικά μας έπιασε χαλάζι ακριβώς πάνω στο μνημείο πολέμου. Έχει εδώ κάτω να κατέβουμε ρε μαλακά. Ναι, ναι, έλα. Δεν κάνω πλάκα. Ο Κρις θέλει να πάμε εκεί πέρα, στο μονοπάτι. Δεν ήταν δική μου ιδέα, εγώ λέω πάμε. Μιλάγαν και λέει και θα είμαι πίσω. Όχι, δεν το είπα, ο Παντελάκης σου το είπε. Ο Παντελάκης σου είπε πρώτα και μετά εγώ. Σου λέει θες να πάω στο μονοπάτι απέναντι, και λες ναι. Η βροχή δυνάμωνε και ξεκινήσαμε την κατάβαση για να αποφύγουμε τα χειρότερα. Δεν πάμε στην ίδια διαδρομή, παιδιά. Ήλιος και κεραυνή, πρώτη φορά μου συμβαίνει. Ανασυντασσόμαστε και ξεκινάει η συζήτηση. Σαμαρίνα. Ναι, Σαμαρίνα έβαλα, να το. Πώς σου βγάζει? Και μας βγάζει 69 χιλιόμετρα. Αυτό είναι. Πάμε. Ξεκινάμε την κατάβαση προς το Πλικάτι για τα υπόλοιπα μας τωροχώρια της Κόνιτσας. Επόμενος σταθμός, Σαμαρίνα. Παράνοια είναι χαρακτηριστικό σας, Λιονά. Άσε το μοσχαράκι στο Ρετζάκ. Η βροχή ξεκινάει, μα η Σαμαρίνα είναι κοντά. Βάζουμε fast forward και φτάνουμε γρήγορα. Φυσικά βρεγμένοι. Η επέλαση των βαρβάρων στα δωμάτια ολοκληρώθηκε. Κάνουμε τα μπάνια μας και ετοιμαζόμαστε για την ταβέρνα. Ο Γιούρκας και ο Μπλέξο έχουν μια σοβαρή συζήτηση. Να στεγνώσει λίγο η ζελατίνα. Δεν ξέρω ρε Γιουρκάκη τι έχεις στο μυαλό σου. Όχι, να στεγνώσει μόνο ζελατίνα θέλω. Όχι ζελατίνα, συγγνώμη αυτό. Πώς μην πάρει φωτιά και δεν έχεις μάσκα αύριο. Έτσι θα πάω, βρεγμένο δεν έχω πρόβλημα. Κομμάντο. Γιατί σήμερα δεν βραχήκαμε. Λιγάκι. Τι θα πάθουμε. Θα ξαναφύγουμε βρεγμένοι. Δεν έγινε κάτι. Ο πόλεμος της ταβέρνας στη Σαμαρίνα τελείωσε. Όλοι στα κρεβάτια μας.